Τμήμα του ανακτορικού θρόνου των Μυκηνών. Αποτελεί, σύμφωνα με τον καθηγητή αρχαιολογίας Χριστοφίλη Μαγκίδη, το μεγάλο θράψμα ογκώδους λίθινου καθίσματος, το οποίο έφερε στο φως πριν από 2 χρόνια στην κάτω πόλη των Μυκηνών. Ο θρόνος του Αγαμέμνονα, όπως τον ονομάζει ο κύριος Μαγκίδης, κατακρημνίστηκε στη διαματιά του Χάβου όταν κατέρευσε τμήμα του ανακτόρου εξαιτίας καταστροφικού σεισμού περί το 1200 π.Χ. Ο τόπος έβρεσής του, το υλικό κατασκευής, τα μορφολογικά στοιχεία του και οι ομοιότητές του με το θρόνο της Κνωσού είναι μερικά από τα επιχειρήματα του κυρίου Μαγκίδη. Πρόκειται για πάρα πολλά επιχειρήματα τα οποία συνδυαστικά δείχνουν ότι το έβριμα δεν μπορεί να είναι τίποτα άλλο παρά κάθισμα και μάλιστα θρόνος βρέθηκε ακριβώς κάτω από το ανάκτορο. Είναι, όπως είδατε, επιχειρήματα μορφολογικά, δηλαδή του τύπου, του σχήματος, οι εκπληκτικές ομοιότητες με το θρόνο της Κνωσού. Παρά τις αντιδράσεις της αρχαιολογικής εταιρείας, επιτροπή της οποίας υπό το Γενικό Γραμματέα της Βασίλειο Πετράκο αποφάνθηκε πως το έβριμα είναι τμήμα λεκάνης, ο καθηγητής Μαγκίδης είναι πεπισμένος πως πρόκειται για τον ανακτορικό θρόνο. Το βύθισμα είναι επικλινές προς τα πίσω, προς την πλάτη. Καμία λεκάνη δεν είναι επικλινής προς τα πίσω, είναι προς το κέντρο, εάν είναι επικλινής. Επικλινές βύθισμα προς τα πίσω σημαίνει κάθισμα. Ο τύπος του περιχυλώματος απαντά μόνο σε καθίσματα. Ο τύπος του υλικού δεν απαντά σε λεκάνες, αλλά απαντά μόνο σε ανακτορική αρχιτεκτονική. Ο κύριος Μαγκίδης ζήτησε την άδεια για συστηματική ανασκαφή στο χώρο, αλλά δεν πήρε την έγκριση. Ο μόνος τρόπος να δούμε τι πραγματικά είναι να σκάψουμε παραπάνω. Είναι πάρα πολύ απλό. Ποιος φοβάται? Εγώ δεν φοβάμαι να σκάψω.